Από τη σχολική χώρα Εσπερίδα μεταφέρθηκαν στο κέντρο υγείας 3 παιδιά 14, 16 και 17 ετών που κατανάλωσαν αλκοόλ. Οι ανήλικοι βρίσκονταν σε κέντρο διασκέδασης στην περιοχή της Μεσαράς και χρειάστηκε από την Επίρρεια Μέθης να μεταφερθούν στο τοπικό κέντρο υγείας για τις πρώτες βοήθειες. Παράλληλα, ο 52χρονος υπεύθυνος καταστήματος που φέρεται να σέρβιρε ποτά στους ανήλικους συνελήφθη. Αυτό είναι ένα από τα πολλά περιστατικά που προκαλούν προβληματισμό σε επίπεδο Κρήτης. Σύμφωνα με ειδικούς, πρόκειται για ένα πολυπαραγοντικό ζήτημα που άπτεται της οικογένειας, του σχολείου αλλά και του κοινωνικού περίγυρου ενός παιδιού. Μπορούν να αφορούν την τάση του για φυγή από μια ζωή που δεν το καλύπτει. Μπορεί να αφορούν ότι δεν έχει πηγές χαράς. Μπορεί να αφορούν την έλλειψη δικής του πεποίθησης στη δική του αξία. Και αυτό να το οδηγεί να προσκολάται σε παρέες που βρίσκει αξία. Μπορεί να είναι η έλλειψη δεσμών μέσα στην οικογένεια. Μπορεί να είναι η έντονη επίκριση μέσα στην οικογένεια που το κάνουν να αποφεύγει. Ένας άλλος παράγοντας είναι το σχολείο. Ένας άλλος παράγοντας είναι η κοινωνία, η κουλτούρα της κοινωνίας. Έτσι κάνουμε εμείς εδώ. Πολλές φορές, μάλιστα, οι έφηβοι πειραματίζονται, προσπαθώντας να δουν ποια είναι τα όρια τους. Αυτό αποτελεί αφορμή για τους γονείς, ώστε σε πρώτη φάση να κάνουν μια συζήτηση με τα παιδιά τους. Αν όμως η χρήση αλκοόλ συνεχίζεται και συνδυάζεται με άλλα ύποπτα σημάδια στη συμπεριφορά του, τότε οι γονείς πρέπει να συμβουλευτούν τους ειδικούς. Και δούμε ότι το παιδί, πέρα από τον πειραματισμό αυτόν, είναι τέτοια η λειτουργία του μέσα στο περιβάλλον του. Δηλαδή, δεν αποδίδει στο σχολείο, δέχεται εκφοβισμό, εμπλέκεται με παρέες που προβαίνουν σε παραβατικές συμπεριφορές. Δεν είναι ένα ευτυχισμένο παιδί. Δεν είναι ένα παιδί που έχει νόημα στη ζωή του, που έχει σκοπό, που έχει ενδιαφέροντα, που έχει φιλίες. Και μέσα σε όλο αυτό επαναλαμβάνεται μία συμπεριφορά όπως αυτή της χρήσης αλκοόλ, τότε πραγματικά οι γονείς πρέπει να κινητοποιηθούν, να αγκαλιάσουν το παιδί τους και να προσπαθήσουν να δουν τι είναι αυτό που το φέρνει σε αυτή την κατάσταση και να αναζητήσουν λύσεις. Αν δηλαδή αντιληφθούν ότι το παιδί τους δεν μπορεί να ανταπεξέλθει με αυτές τις παρεμβάσεις, θα πάρουμε τη βοήθεια των ειδικών τους. Παραπέμπουμε δηλαδή σε χώρους που θα μιλήσουν με ψυχολόγους. Με φόντο τα περιστατικά Μέθης με πρωταγωνιστές ανήλικους, η κυβέρνηση εξετάζει την ποινικοποίηση της πώλησης ποτών αλλά και καπνικών ειδών σε ανήλικους, μετατρέποντάς το από πλημέλημα σε αδίκημα. Λοιπόν, το οποίο λέμε είναι να υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο αξιόπιστο, έτσι ώστε να γίνεται η εκδρομή, να φεύγουν όλοι υγιείς, να γυρίζουν όλοι υγιείς και να μην αναγκάζονται οι εκπαιδευτικοί να οδηγούνται στη διαδικασία του αυτόφορου. Βλέπουμε όμως ότι ενώ είναι ένα ποινικό αδίκημα, έχει τη μορφή πλημελήματος. Άρα ουσιαστικά οποιοδήποτε χορηγήσει αλκοόλ σε ανήλικους θα πέφτει στα μαλακά. Άρα νομίζουμε ότι όλα αυτά είναι και λίγο για άλλη μια φορά εξαγγελίες, οι οποίες δεν θα έχουν κάποια ουσιαστική ανταπόκριση.